Γεια σας παιδιά, εδώ Λίβιος, είμαστε στην καινούργια σειρά Minecraft Pocket Edition. Θα συνεχίσουμε από εκεί που ήμασταν. Που είχα φτιάξει εκείνο. Συγγνώμη που δεν το έχει δείξει πολύ καλά, μα τι να κάνω. Κόσμος μου. Και τώρα κοιτάξτε, έβαλα αυτό το φωτάκι. Να είναι έτσι. Άμα θα το ξαναδώ, άμα θα γίνει κάτι τέτοιο. Ελπίζω να σας άρεσε το προηγούμενο. Ελπίζω να είστε πολύ καλά νομίζω. Ήμασταν εδώ πέρα. Να κάνετε μια εγγραφή, ένα like. Και βλέπουμε εμείς. Να βάλω τα πράγματα μου. Αυτά. Crafting table. Και φωτάκι. Φως. Πέρα και εδώ πέρα. Ή ας το ξέρουμε. Πάμε το ψέλινο τσεκούρι, μετά πάμε να μαζέψουμε και άλλη πέτρα. Μετά θα μαζέψουμε και άλλη πέτρα. Να κάνετε εγγραφή στο φίλο μου τον Γιώργο, γιατί θέλει πολύ να κάνει τα 18 subscribers. Τον παρακαλώ με παρακαλεί να σας το πω αυτό για να είναι, θα σας το γράψω στα comments. Όχι, το δέχει. Θα δηλώσω. Τώρα σε βρήκε. Πάμε τώρα. Να κάνω φύλλο. Τώρα τα τίμω. Και τώρα να κόψουμε αυτά. Τα κόψουμε γιατί θα φτιάξουμε αυτό από πάνω. Εδώ πέρα. Κάτσε αυτό τώρα πώς. Έτσι.
τώρα για πέτρα. Πέτρα, για πέτρα. Πάμε να μας βρούμε πέτρα, stone, όχι πλατείες. Ευχαριστώ. Το καταλάβετε τώρα, κάνω πολλή προσπάθεια γιατί έχω τώρα 10 βίντεο. Συγγνώμη που δεν προλαβαίνω, μα έχω πολλά, μα σήμερα έχω, χτες και σήμερα έχω κάνει. Μην ξεχάσετε το like, με εγγραφή και γράψτε κάτι στα κόμματα. Θα μπει τώρα να κάνουμε θέλω και μία άλλη αξία. Και τώρα βάζουμε πάπα. Το βάζουμε μέσα. Όχι. Ούτε καν. Τώρα να όχι, να πάμε να μαζέψουμε ξύλο. Ας βάλουμε εδώ σπαθί. Και τα τέτοια. Τώρα Iloduri. Sebelah pojok lu. Χρειάζεται άλλη μια τέτοια. Να δω να βρίσκω τώρα, γιατί τώρα λιγάκι με τρομάζει. Ξέρω που είναι.
να, σε παρακαλώ, φτάσε, μη μπορώ, πάει στη θάλασσα, να, τώρα πάμε να φτιάξουμε κρεβάτι. Πω, καλά. Κρεβατάκι. Τώρα το κρεβάτι πού το βάζω? Ή θα κάνω αυτό. Βάλω αυτό, παίρνω και βάζω. Εντάξει. Κρεβατάκι που μπορείς να κοιμήσεις. Κοιμάσαι μόνο τη νύχτα. Ήλα. Κάναμε και το κρεβατάκι μας. Κάναμε και πέτρα. Και τελειώσατε το βίντεο, παιδιά. Ευχαριστώ. Κάντε ένα like, μια εγγραφή. Όπως σας είπα, άμα φτάσουμε στα 5 θα δείξω τη face, η φάτσα μου. Τα λέμε αύριο. Γεια σας.